Τα υλικά που επιτρέπουν τη ροή του ηλεκτρικού ρεύματος ονομάζονται αγωγοί, ενώ όσα δεν την επιτρέπουν ονομάζονται μονωτές. Κάποια υλικά όπως τα μέταλλα, ο γραφίτης και το αλατόνερο επιτρέπουν τη ροή του ηλεκτρικού ρεύματος, ενώ κάποια άλλα όπως το ξύλο ή το λάστιχο δεν επιτρέπουν. Τα υλικά που επιτρέπουν τη ροή του ηλεκτρικού ρεύματος ονομάζονται αγωγοί, ενώ όσα δεν την επιτρέπουν ονομάζονται μονωτές. Η αγωγή είναι χρήσιμη για την κατασκευή ηλεκτρικών κυκλωμάτων, ενώ οι μονωτές είναι απαραίτητοι όταν θέλουμε να προφυλαχθούμε από το ηλεκτρικό ρεύμα. Το ανθρώπινο σώμα είναι αγωγός του ηλεκτρικού ρεύματος. Στους αγωγούς ανήκουν το ατσάλι, το ξύλο, το αλουμίνιο και ο γραφίτης, ενώ στους μονωτές το γυαλί, το πλαστικό, το καουτσούκ και το ύφασμα.